Σας παιδιά, σήμερα φάνουμε το μαλλί. Είμαστε λίγο άκυμα τώρα. Και θα φάσουμε το μαλλί σε αυτήν εδώ στη γυναικούλα. Και κοίτα ποιοι είναι, κομμάτρια, ωραίο. Παιδιά θα πάτε κίνη και τότε δεν θα συμπορέσω να κάνω. Λίγο τάλα. Λίγο τάλα. Τραβά βίντεο. Μη μιλάω εγώ. Αν μη μιλάω εγώ. Αν μη μιλάω εγώ. Να το. Δεν μας το δείχνεις και μπορεί να λες και ψέματα, απλώς μου βλέπεις. Να το ρε κοπέλα Και να μου. μας αφήνει να λέμε τις λέξεις που θέλουμε. Εγώ δεν θα σου πω. Δεν θα κάτσεις. Παιδιά, η αδερφή μου γυαλάγει το τέτοιο. Εγώ λέω να πάρει αυτό εδώ. Είναι ωραίο. Τι λέτε. Τώρα πρέπει να με δούτε λίγο. Δεν πρέπει να με Άκου δούτε. ελπίδα, θα κάνουμε ένα look πίσω στο μαλλί. Έτσι. Θα της φάξουμε ένα look πίσω στο μαλλί. Να το δούτε κι εσείς. Κοιτάτε. Και παγωνιά. Κοιτάτε εδώ είναι η γέρη που έχει το μπαλάρι. Μωρέ πώς σε λένε. Ελπίδα έχουμε. Φέρε. Πόσο χρονών είσαι. Πόσο χρονών είσαι. Πάρα. Να δεις τη κατσίδα. Τώρα περνά. Παιδιά, να την κοκκίδα της είναι ωραία. Κοιτάξτε εδώ το ψηδούλα. Μανάρι να πάει.